Έλειωσε. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Λαμπαδάσας cooking. Σήμερα ο παππούς μου θα φτιάξει κατσικάκι κατσαρόλας με λεβίδια. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στο κανάλι μου. Θέλω καταρχήν να σας ευχαριστήσω όλους για τις όμορφες και εγκάρδιες ευχές σας που μου στείλατε επί τη ευκαιρία του Πάσχα αλλά και της ονομαστικής μου εορτής. Να είστε όλοι καλά και να περνάτε καλά. Μια καλή φίλη από την Εύβοια μου είχε στείλει ρεβίθια από το μαντούδι Ευβίας. Φανταστικά ρεβίθια, πάρα πολύ βραστερά ρεβίθια και μεγάλα ρεβίθια. Έχω ακόμη κάνα 2 δόσεις και σκέφτηκα σήμερα να τα μαγειρέψω κάπως διαφορετικά. Θα σας κάνω σήμερα ρεβίθια με κρέας. Εγώ έχω επιλέξει κατσικάκι, αλλά μπορούν να γίνουν με οποιοδήποτε άλλο κρέας. Με αρνάκι, με χοιρινό, με μοσχάρι, με ό,τι κρέας θέλετε. Ο τρόπος παρασκευής είναι ακριβώς ο ίδιος. Εγώ έχω εδώ κατσικάκι γάλακτος, είναι περίπου 2 κιλά. Να σας δείξω τι θα χρησιμοποιήσω. Θα βάλουμε τα ρεβίθια να μουλιάσουν από την προηγούμενη μέρα σε άφθονο κρύο νερό. Εάν δεν γνωρίζετε τα ρεβίθια σας, αν είναι βραστερά ή όχι, προσθέστε και μία κουταλιά του γλυκού μαγειρική σόδα στο μούλιασμα. Κρέας φυσικά, έτσι μπορείτε να βάλετε ό,τι κρέας θέλετε. Το κρέας είναι κομμένο σε μερίδες. Εγώ έχω εδώ κατσικάκι γάλακτος. Κρεμμύδι, λίγο σκόρδο για να τσιγαρίσω το κρέας. 2 πιπεριές θα βάλω σε χρώμα. Θυμάρι οπωσδήποτε, αλάτι και πιπέρι. Πελτέ ντομάτας, και αυτό που θα κάνει τη διαφορά θα είναι η πιπεριά φλωρίνης. Θα αλέσω 2 ή 3 πιπεριές φλωρίνης, να τις κάνω πουρέ στο blender και θα τις προσθέσω μαζί με τον πελτέ της ντομάτας στο φαγητό. 220 γραμμάρια ακριβώς είναι ο πουρές της πιπεριάς φλωρίνης. Προαιρετικά θα βάλουμε μέσα καθαρή πιπεριά ή μπούκοβο, ο καθένας ό,τι του αρέσει. Τα υλικά της συνταγής και κάθε συνταγής, όπως γνωρίζετε, βρίσκονται πάντοτε γραμμένα στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Θα ξεκινήσουμε βάζοντας να βράσουμε τα ρεβίθια. Αφού πάρουν μία βράση, 10 λεπτά περίπου, θα πετάξουμε το πρώτο νερό, θα τα ξαναβάλουμε στη φωτιά και θα τα αφήσουμε να βράζουν περίπου για μισή ώρα. Αυτό είναι σχετικό με τη μισή ώρα, ανάλογα πόσο βραστερά είναι τα ρεβίθια σας. Αν τα γνωρίζετε και ξέρετε ότι σε μία ώρα θα έχουν μαλακώσει, έτοιμα να τα φάτε, θα τα αφήσετε να βράσουν περίπου 1,5 ώρα. Διαφορετικά θα τα βράσετε λίγο παραπάνω. Αλλά δεν θα τα βράσουμε τελείως, γιατί μετά θα πάρουν βράση και με το κρέας μαζί. Μετά το πρώτο δεκάλεπτο που θα βράζουν τα ρεβίθια και τα ξαναβάλετε στη φωτιά, ρίξτε μέσα και ένα κρεμμύδι ολόκληρο, να βράσουν παρέα. Θα κόψουμε τις πιπεριές, τη γαφτερή πιπεριά και τα κρεμμύδια. Κόψτε τις πιπεριές σε ό,τι σχήμα νομίζετε. Έχω βράσει τα ρεβίθια 35 λεπτά μετά το ξάφρισμα και την αλλαγή του πρώτου νερού. Τώρα θα πάρετε και εσείς τα δικά σας τα ρεβίθια και θα κάνετε μια δοκιμή να δείτε κατά πόσο έχουν βράσει. Τα δικά μου είναι μια χαρά, θέλουν σίγουρα ακόμη μισή ώρα βράσιμο με 3/4, οπότε θα υπολογίσω την ώρα για να τα προσθέσω μετά στο κρέας. Και για να μην λερώνουμε άλλη κατσαρόλα, τα αφήνουμε προς το παρόν στην άκρη. Μαζί με το ζουμί τους θα δούμε πόσο θα χρειαστούμε μετά. Θα σκουπίσουμε την κατσαρόλα με χαρτί, να μην έχει νερά.
Θα ρίξουμε ελαιόλαδο στην κατσαρόλα και θα το αφήσουμε να κάψει. Ίσα ίσα να σκεπάσουμε τον πάτο. Μόλις κάψει το λάδι, θα ρίξουμε μέσα το κρέας να το σοτάρουμε. Ομοιόμορφα από όλες τις πλευρές. Λίγο το σοτάρουμε, να μην πέφτει η θερμοκρασία του λαδιού. Θα ρίξω μέσα τώρα και το σκόρδο για λίγη ώρα να πάρει άρωμα το λάδι. Θα ρίξω μέσα και το τιμάρι. Σιγαρίζουμε σε δυνατή φωτιά. Θα το σοτάρουμε ώστε να πάρει ωραίο χρώμα. Αφαιρούμε αυτά που ρόντισαν ωραία. Θα αφαιρέσουμε και το σκόρδο πριν καεί. Βγάζουμε και τα τελευταία. Στο ίδιο λάδι θα τσιγαρίσουμε το κρεμμύδι. Θα αφαιρέσω τώρα το κλονάρι. Τα ξύλα δεν τα θέλουμε. Θα προσθέσουμε αμέσως και τις πιπεριές. Εάν θα βάλετε καυτερή πιπεριά θα τη ρίξετε και αυτήν τώρα. Ή μπούκοβο ή οτιδήποτε άλλο καυτερό νομίζετε. Θα τα αφήσουμε λιγάκι να μαραθούν. Μετά από 3 λεπτά, αφού έχουν αρχίσει να αμαραίνονται τα λαχανικά μας, θα προσθέσουμε τον πελτέ της ντομάτας και θα τον αφήσουμε και αυτόν να τσιγαριστεί λιγάκι. 1-2 λεπτά. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε το μπουρέ από την πιπεριά Φλωρίνης. Θα επιστρέψουμε το κρέας στην κατσαρόλα. Θα μισοσκεπάσουμε το κρέας με τον ρεβιθόζωμο. Θα το ανακοινήσω λίγο να διαλυθεί η σάλτσα που είναι στον πάτο. Θα σκεπάσω και θα το αφήσω να σιγοβράσει για μισή ώρα. Στην υγεία μας. Στο κρεμμύδι που έβρασε μαζί με τα ραβίθια θα ρίξω πάνω λίγο λαδάκι, αλατάκι και λίγη πάπρικα καπνιστή. Να και ο ψευτομεζές για το τσίπουρο, φέτα Φλωρίνης πιπεριά, Φλωρίνης πιπεριά με ατζούγια, 5 ρεβίθια, το κρεμμύδι που έβρασε μαζί με τα ρεβίθια. Λίγο λαδάκι, στις ατζούγες λίγο ξιδάκι, στη φέτα επάνω λίγο φρέσκο θυμάρι
Στα ρεβίθια λίγο αλατάκι για την ανάλατα, λίγο πιπεράκι και λίγο πιπεράκι στη φέτα. Τσιπουράκι. Στην υγειά μας. Θα ξεκινήσω με ένα βραστό κρεμμύδι με πάπρικα καπνιστή. Πρωτόγνωρη γεύση. Πρωτόγνωρη γεύση αλλά τέλεια. Το κρεμμύδι το βρασμένο με την πάπρικα την καπνιστή. Τα ρεβίθια εντάξει είναι από αυτά που βράσαμε. Και αυτά όμως καλά για τσιπουρό μεζέ. Είναι και αλντέντε, ό,τι πρέπει για σαλάτα. Και τώρα πρέπει να πάρουμε και μία πιπεριά φλωρίνης με φέτα μέσα, με λαδάκι, μαύρο πιπέρι και θυμάρι φρέσκο. Δεν έχω λόγια. Καπάκι λίγο τσίπουρο. Και πάμε για μια αντζούγια με περαιτήλιγμα πιπεριά φλωρίνης. Τώρα μετά την αντζούγια πάει και το δεύτερο τσίπουρο, γιατί έχει πάρα πολύ έντονη γεύση η αντζούγια σε συνδυασμό με την πιπεριά φλωρίνης. Στην υγειά μας. Μη σκάτε, το κατσικάκι βράζει. Πάω να ρίξω αλατοπίπερο στο φαγητό. Έχει βράσει μέχρι στιγμής για 35 λεπτά σε σιγανή φωτιά και από ό,τι βλέπω ήδη άρχισε το κρέας να κόβεται. Καλό σημάδι αυτό, άρα ήταν μικρό το ζώο. Αλατίζουμε. Κανονίστε το αλάτι σας, πόσο θα ρίξετε. Υπολογίστε ότι εκτός το κρέας έχετε και τα ρεβίθια. Φυσικά και θα πιπερώσουμε. Πιπέρι κατά βούληση. Και τώρα θα προσθέσουμε και τα ρεβίθια για να βράσουν παρέα. Μόλις πάρει βράση θα σιγοβράσουμε έως ότου μαλακώσει το κρέας και τα ρεβίθια φυσικά. Κοντεύουμε. Έχει βράσει το κρέας μαζί με τα ρεβίθια 45 λεπτά περίπου. Εδώ τώρα βλέπουμε ότι το κρέας άρχισε και ξεκολλάει από τα κόκαλα, που σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Δεν χρειάζεται να το βράσουμε παραπάνω. Είναι μια χαρά, τα ρεβίθια έχουν μαλακώσει. Έχουμε δοκιμάσει στο αλάτι ενδιάμεσα και αν χρειαστεί διορθώνουμε. Τώρα θα σβήσω το μάτι. Θα ρίξω τη φρέσκια ρίγανη από πάνω. Θα το σκεπάσω και θα το αφήσω περίπου μισή ώρα έτσι εδώ να ξεκουραστεί και να έρθουν να δέσουν οι γεύσεις μεταξύ τους. Και μετά θα πιούμε παρέα ένα κρασάκι. Με το κρασί έχουμε σήμερα ένα θέμα.
Έχει μείνει ακριβώς μισή ώρα το κρέας. Είμαι σίγουρος ότι έχουν δέσει τώρα οι γεύσεις. Περιττό να σας πω ότι το κρέας έχει βράσει πάρα πολύ ωραία. Θα χωρίσω τώρα το κρέας από τα ρεβίθια. Έχει λιώσει το κατσικάκι, έλειωσε. Κατσικάκι γάλακτος με ρεβίθια. Αυτό που ίσως θα πρόσθετα εγώ είναι όπως πάντα λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Κάτι άλλο δεν νομίζω να θέλει. Έχει ευωδιάσει ο τόπος. Τώρα με το κατσικάκι το σχεδόν κοκκινιστό πάει και ένα κόκκινο κρασί στην υγεία μας. Τα ρεβίθια έχουν γίνει όσο πρέπει. Δεν έχουν λιώσει, ούτε έχουν χάσει τη φλούδα τους. Είναι φανταστικά τα ρεβίθια του μαντουδίου και ο λόγος που έκανα σήμερα αυτό το φαγητό είναι ότι εμένα μου αρέσουν τα φαγητά της κατσαρόλας. Κατσαρόλας, γάστρας, φούρνου. Αδυναμία μου. Τα ρεβίθια έχουν ποτίσει με την νόστιμη σάλτσα του κρέατος, άλλο πράγμα. Για να είμαι ειλικρινής, όταν το ξεκίνησα να το φτιάχνω, δεν πίστευα σε αυτό το αποτέλεσμα. Για να δούμε τώρα και το κατσικάκι γάλακτος, για να δούμε τι λέει. Να πάρουμε εδώ λίγο παϊδάκι. Να τι λέει το παϊδάκι. Να το τι λέει το παϊδάκι. Παϊδάκι κατσικάκι. Τι άπεχτη γεύση είναι αυτή. Για να δούμε και το χεράκι. Μαλάκωσε και το χεράκι. Μόνο μαλάκωσε. Έχει γίνει φανταστικό. Σίγουρα θα γίνει το ίδιο φανταστικό και με άλλο κρέας της αρεσκίας σας, αλλά εμένα μου αρέσει το κατσικάκι και σπάνια το βρίσκω εδώ στη Γερμανία. Ο πουρές από την πιπεριά Φλωρίνης έχει δώσει πραγματικά μία τελείως διαφορετική γεύση, έτσι γλυκόξινη, που το απογειώνει στα αλήθεια. Έχουμε εδώ και το μεζεδάκι που έμεινε πριν από το τσιπουράκι, οπότε στο σημείο αυτό, φίλοι μου, να σας ευχαριστήσω άλλη μια φορά που μείνατε ως το τέλος και είδατε το βίντεο μου. Να περνάτε καλά, να είστε καλά και τα λέμε πάλι στο επόμενο επεισόδιο. Ως τότε, γεια σας.